Αγαπημένες μου φίλες τηλεθεάτριδες, προσέξτε γιατί σας το λέω έτσι, γιατί απευθύνομαι στις μανούλες. Μην αλλάξει καμία το κανάλι, μην αλλάξει καμία τη συχνότητα. Διότι έρχεται ένα πάρα πολύ γλυκό και τρυφερό θέμα που αφορά και εμένα. Ας μην έχω γεννήσει ακόμα, αλλά θέλω να βρω τον ιδανικό χώρο που θα πηγαίνει η μικρή μου πριγκίπισσα. Και έτσι λοιπόν ανακάλυψα το Sweet Happy Face που κοντά μου έχω την κυρία Μαρία Μισαηλίδου, παιδαγωγός, να μου εξηγήσει γιατί πρέπει να έρθουν όλες οι μανούλες. Λοιπόν, αρχικά... Καλή σας μέρα. Καλημέρα, είμαι τόσο χαρούμενη για αυτό το θέμα, πραγματικά, που νιώθω ότι τώρα μπορώ να καταλάβω τις μαμάδες, τις ανασφάλειες τους, πώς νιώθουν κάπου καλά όταν πάει να διασκεδάσει το παιδάκι τους. Γιατί λοιπόν να σας εμπιστευτούμε? Λοιπόν, ο παιδότοπος Sweet Happy Face είναι ένας πολύ ξεχωριστός παιδότοπος και τον ξεχωρίζει η υγιεινή του, η καθαριότητα που υπάρχει εννοείται. Δίνουμε πολύ μεγάλη βάση. Επίσης, αυτό που το ξεχωρίζει είναι το μοναδικό του περιβάλλον, ένα ήσυχο περιβάλλον, που όλοι οι γονείς μπορούν εκεί να πιούν το καφεδάκι τους. Να πούμε καταρχήν ότι πρόκειται για ένα πολυμορφικό παιδότοπο. Τι εννοώ? Το βλέπουμε και από εσάς, κυρία, το ξεχνάω, συγγνώμη, Μισαηλίδου. Ναι, κυρία Μισαηλίδου, μου το βλέπουμε από εσάς, ότι είστε παιδαγωγός. Προσέξτε, φίλες μου, τι θέλω να σας πω εδώ. Ότι δεν μιλάμε για απλά κοριτσάκια με τα οποία έχουν πάει να εργαστούν σε ένα παιδότοπο και να έχουν τη φύλαξη του παιδιού μας. Εδώ μιλάμε για μία παιδαγωγό, μία γυναίκα με την οποία ασφαλίζεις σε καλά χέρια το παιδί σου. Είναι πάρα πολύ βασικό αυτό. Βέβαια. Ότι όλοι οι άνθρωποι που εργάζεστε εκεί, ο καθένας στον τομέα του και στις δραστηριότητες που έχετε, γιατί καλύπτεται πάρα πολύ μεγάλη γκάμα, είσαστε άνθρωποι σπουδαγμένοι γύρω από το παιδί. Ακριβώς. Όλα τα κορίτσια είναι ειδική παιδαγωγή. Προσπαθούμε, εννοείται, να έχουμε όλες τις παροχές στον χώρο του παιδότοπου. Όταν λέμε παροχές, τι εννοούμε, δηλαδή τι καλύπτουμε? Καταρχήν να τα πάρουμε λίγο από την αρχή. Ναι. Ο παιδότοπος, ότι εκτός ότι παρέχει χώρο για τους γονείς και για τα μικρά παιδιά, δηλαδή είναι επί της ουσίας κυρίως το διασκεδαστήριο των παιδιών μας. Ακούστε μανούλες, σας λέω. Ακούστε τι σας λέω. Πρέπει τα παιδιά μας να βρουν και εκείνα το δικό τους στέκι. Και εγώ τους το βρήκα. Όμως, όπως είπα, με ασφάλεια, με καθαριότητα, με πλήρη υγιεινή και πλήρη συνέπεια απέναντι στο γονιό. Ότι μπορεί να κάτσει η μαμά να πιει τον καφέ της μαζί με τον μπαμπά, καλά, κυρίως οι μαμάδες φέρνουν. Οι μαμάδες, ναι. Okay. Αλλά μπορείτε λοιπόν, γλυκές μανούλες, να αφήσετε το παιδί σας και να νιώσετε τόσο ανάλαφρα ότι δεν έχετε το άγχος, ότι να σηκώνεστε ανά 2 λεπτά, να ρωτάτε πού είναι το παιδί μου και τι κάνει. Γιατί μιλάμε για ανθρώπους επιστήμονες, μάθηση, μπορούν να δίνουν τα φόντα τους απέναντι στα παιδιά. Λοιπόν, όταν λέμε λοιπόν για παροχές, μιλάμε ότι είσαστε από το πρωί ως το βράδυ. Καθημερινές είμαστε 5.30 με 9.30. Ωραία. Ανοιχτά. Και τα Σαββατοκύριακα είμαστε από τις 11 το πρωί έως και τις 9.30 το βράδυ. Είναι όλη μέρα. Όμως καλύπτουμε full και παιχνίδι και διασκέδαση. Και κάνουμε και δημιουργική απασχόληση. Αυτό ήθελα να τονίσω. Είναι πάρα πολύ σημαντικό η δημιουργική απασχόληση και για όσους δεν ξέρουν, επειδή εγώ έχω ασχοληθεί και με το χώρο του ανιματέρ, με την ψυχαγωγία, λόγω ότι έχω κάνει πάρα πολλά χρόνια κατασκήνωση. Εδώ μιλάμε για ανθρώπους που βάζουν τα παιδιά να ακονίζουν το μυαλό τους. Με παιχνίδι λοιπόν και διασκέδαση μαζί, το παιδί ξεδίνει από τις καθημερινές του δραστηριότητες, γιατί είναι ουκολίγες, έτσι, αυτό μπορούμε να το πούμε. Και θέλω να μου πείτε δηλαδή το πρόγραμμα που περιλαμβάνει. Λοιπόν, στα πάρτι μας, ουσιαστικά... Εκτός πάρτι, καθημερινά να το πούμε ότι υπάρχει στο χώρο παιδαγωγός, άνθρωποι φύλαξης, αλλά τώρα έχουμε μία γκάμα που καλύπτουμε σε πάρτι, γενέθλια και βαφτίσεις. Που εκεί, φίλες μου, εκτός ότι υπάρχει ένα πλήρης μενού, σωστά τα λέω? Εννοείται, πολύ σωστά τα λέτε. Ένας πλήρης μενού για να μπορεί να φάει και να διασκεδάσει το παιδάκι και να είναι full ικανοποιημένο με τη διατροφή του, συγγνώμη, καθαρά και υγιεινά. Μιλάμε τώρα εδώ ότι έχουμε και πάρα πολλές ενασχολήσεις. Βέβαια.
Εννοώ ότι έχουμε ανιματέρ. Και ανιματέρ. Υπάρχει ο πασίγνωστος κλόουν Τωτό. Με τον Βρε παιδιά, να στείλω τα φιλιά μου στο φίλο μου τον Τωτό. Τον Τωτό έχετε εκεί. Ναι, έχουμε τον κλόουν Τωτό. Το κλόουν Τωτό από το κλοουνόραμα, πάρα πολύ γνωστό. Διότι εγώ έχω συνεργαστεί με τον Τωτό και τον έχω φιλοξενήσει και στις εκπομπές μου. Μιλάμε, είναι από τους πρώτους κλόουν. Αυτό που σας λέω, θυμηθείτε το, του έχει κάνει και ολόκληρο αφιέρωμα πάρα πολλά κανάλια, πώς είναι η ζωή ενός κλόουν. Τον αγαπώ, τον λατρεύω τον Τωτό, διότι και ο ίδιος είναι και πατέρας και όλη η φαμίλια έχουν βρει αυτόν τον τρόπο που τον αγαπάνε πάρα πολύ να διασκεδάζουν τα παιδιά. Ναι, είναι μεγάλος επαγγελματίας και προσιλώνει μικρούς και μεγάλους. Οπότε έχουμε τον Τωτό σε συνεργασία μόνιμη με το παιδό, το Mama Sweet Happy Face, ναι. Και μετά έχουμε και βέβαια το disco show, το οποίο είναι ένα υπερθέαμα, διότι είναι κανονικά σαν την κανονική δίσκο, την παλιά που ξέρουμε. Βινίλιο δίσκο. Δηλαδή φέρνουμε τα παιδιά στην εποχή του τότε, ναι, σε junior μικρογραφίες να χορεύουν δίσκο με φωτορυθμικά. Παιδιά, θα τρελαθώ. Και ατμούς εννοείται που βγαίνουν. Τα παιδιά ξετρελαίνονται με αυτό, προσιλώνονται, κάθονται, χορεύουν, περνάνε πάρα πολύ ωραία. Δηλαδή το χαίρονται. Και εγώ πόσο πολύ χαίρομαι που τα ακούω όλα αυτά, ναι. Διότι όντως μπορούμε να βρούμε τον ιδανικό χώρο. Πού καταρχήν μπορούμε να το βρούμε? Είναι στην καρδιά της Νέας Μύρνης, είναι ο Μύρου 14. Και όποιος θέλει να μας βρει, έχουμε και εννοείται τηλέφωνο, έχουμε και το site, είναι www.sweethappyfaces.gr και είναι και το τηλέφωνο 210 93 43 840. Και όταν θέλει να κλείσει μία κυρία, μάλλον ένα ζευγάρι, να μην τους βγάζουμε μωρέ τους μπαμπάδες απ' έξω, ένα ζευγάρι για το μικρό τους πρίγκιπα ή πριγκίπισσα το πάρτι, πόσες μέρες πριν θα πρέπει να ενημερώσει το χώρο ότι καλύπτουμε και πόσα πάρτι καλύπτεται τη μέρα, να το πούμε και αυτό? Είναι ανάλογα με τη διαθεσιμότητα. Δηλαδή παίζει μεγάλο ρόλο. Υπάρχουν πάρτι που κλείνονται και πριν από ένα μήνα. Ναι, αλλά δεν είναι απαραίτητο. Με ένα τηλέφωνο μπορεί ο γονιός να μάθει, εννοείται, πότε υπάρχει διαθεσιμότητα για το πάρτι. Εγώ να πω τώρα ότι όντως έχουμε βρει το ιδανικό στέκι των μικρών φίλων μας. Γιατί μπορείς να πας να διασκεδάσεις με ασφάλεια. Και όταν το λέω αυτό, επειδή και εγώ σαν μέλουσα μαμά πραγματικά έχω τις δικές μου ανασφάλειες και τα δικά μου έτσι άγχη, ότι πώς μπορώ να διασφαλίσω τη διασκέδαση, τη σωστή διασκέδαση του μωρού μου. Εδώ μιλάμε πραγματικά, παιδιά, για έναν χώρο μοναδικό. Έναν χώρο που θα το λατρέψετε. Ένα χώρο που βρίσκεται στη Νέα Σμύρνη, ακούει στο όνομα Sweet Happy Face. Νομίζω ότι και από την ονομασία του παιδοτόπου μπορούμε να καταλάβουμε πόσο γλυκά και τρυφερά θα φερθούν στα μικρά μας αγγελουδάκια. Λοιπόν, οπότε καλύπτουμε, τώρα να το τονίσω αυτό για όποιον ενδιαφέρεται, να το ξαναπώ, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Καλύπτεται παιδικά πάρτι, καλύπτεται γενέθλια, καλύπτεται, συγγνώμη, τι άλλο? Ακόμη και βαφτίσεις. Και βαφτίσεις. Είναι μια πάρα πολύ ωραία εναλλακτική λύση. Βγείτε από τα συνηθισμένα και τα κλισέ ότι θα πάει η οικογένεια μαζί με τους φίλους μετά τη βάφτιση να πάμε να διασκεδάσουμε, χωρίς να υποτιμάμε βέβαια κανένα κατάστημα, με την έννοια ότι θα πάμε να φάμε και να πιούμε σε μία οικογενειακή ταβέρνα. Εδώ μιλάμε για ποιοτική διασκέδαση των μικρών παιδιών μας, γιατί το μέλλον είναι στα παιδιά μας, ανήκει και στα παιδιά μας η διασκέδαση και ακούει σε ένα όνομα, Sweet Happy Face. Αυτό, φίλοι μου, μην το ξεχάσετε, μπείτε στα social media. Ναι, Αγγελική μου, τι θέλεις? Τι θέλεις, να πω τα social media? Θα τα πω και αυτά. Λοιπόν, τα social media λοιπόν που σας βρίσκουνε, πληκτρολογώντας στα λατινικά, παιδότοπος, Sweet Happy Face, έτσι. Και τι άλλο μπορούμε να σε βρούμε? Μπορείτε να μας βρείτε εννοείται στο Facebook, στη σελίδα μας, Sweet Happy Faces, και μετά στα τηλέφωνά μας, τα οποία είναι το 210 93 43 840. Να πω για μια ακόμη φορά ότι βρισκόμαστε στη Νέα Σμύρνη. Εκεί λοιπόν που η καρδιά της Νέας Σμύρνης αγκαλιάζει όλα τα παιδιά. Τα χαμόγελα των παιδιών
και αξίζει τον κόπο να τον επισκεφτείτε αυτόν τον παιδότοπο. Πιστέψτε με, νομίζω ήδη από τα πρώτα πλάνα έχετε καταλάβει γιατί μιλάμε. Μιλάμε για ένα χώρο ζεστό, ένα χώρο που αγκαλιάζει τους μικρούς μας φίλους, τα παιδιά μας, ακόμα και νονοί να είστε, ακόμα και θείοι να είστε, να πάτε να πιείτε τον καφέ σας όμορφα και διασκεδαστικά και πιστέψτε με, εκεί μπορείτε να γίνετε και μία πολύ μεγάλη συντροφιά και οι άλλες μαμάδες, γιατί ξέρω ότι έρχονται και μόνες οι μανούλες και παίζουν τα παιδάκια τους. Επίσης να πω ότι έχουμε πάρα πολλά φουσκωτά. Έχουμε ένα φουσκωτό το οποίο είναι μεγάλο. Αυτό δεν είναι ένα φουσκωτό, αυτό είναι ένα τεράστιο φουσκωτό που κάνει για 17 φουσκωτά, διότι μιλάμε για πισίνα εκεί. Ναι. Μετά έχουμε το χώρο με τα μπαλάκια, ο οποίος χώρος είναι αρκετά μεγάλος. Εμένα τώρα γιατί αυτό το χώρο το λατρεύω, βάζετε και μαμάδες μέσα? Ναι, άμα θέλετε να πείτε, γιατί όχι. Ωραία, γιατί εγώ αυτός ο χώρος, να πω ότι όλα τα παιχνίδια τα έχουν εγκρίνει άνθρωποι με το οποίο να μην υπάρχει κίνδυνος. Ακριβώς. Πάρα πολύ σημαντικό να το πούμε αυτό, διότι είναι παιχνίδια με ασφάλεια προς τα παιδάκια μας. Είναι σημαντικό γιατί έχουμε δει λίγα κρούσματα, όχι σε συναδέλφους σας, γενικώς μιλάω. Και επειδή εμένα μου πιάνει το καρδιοχτύπη, οφείλω να το πω. Και πάρα πολύ ασφαλής, ακόμα και ο τρόπος, η πρόσβαση του κτηρίου, ακόμα και με το δρόμο, έχει ελεκτεί τόσο πολύ να υπάρχει πλήρη ασφάλεια και αγκαλιά των παιδιών. Κυρία Μισαηλίδου μου, όπως καταλαβαίνετε, εδώ πέρα είναι πάρα πολλές οι ερωτήσεις μας. Θέλω να μου πείτε ποια είναι το ωφέλη του παιδοτόπου και για τα παιδιά και για τους γονείς. Τα ωφέλη του παιδότοπου μας ουσιαστικά είναι ότι είναι ένας πολύ καθαρός παιδότοπος. Δηλαδή υπάρχει τρομερή υγιεινή και συνεργαζόμαστε με την εταιρεία Καθαρή Παιδότοπη. Ναι, που κάνουν ένα ξεχωριστό καθαρισμό που είναι ο βιολογικός. Βιολογικός καθαρισμός βέβαια. Μετά είναι το ποιοτικό φαγητό που είναι πάντα προσεγμένο. Καθαρό, βεβαίως. Πολύ εξαιρετικό σέρβις, γενικά. Άψογο σέρβις, άψογοι επαγγελματίες και όλα αυτά σε ένα παιδότοπο. Σε ένα παιδότοπο. Που καλύπτει τα πάντα, μικρούς και μεγάλους. Γι' αυτό λοιπόν να ξανατομίσουμε για μια ακόμη φορά ότι ο παιδότοπο Sweet Happy Face βρίσκεται στην καρδιά της Νέας Μήνης και αξίζει όλοι τον κόπο να το επισκεφτείτε. Κυρία Μαρία Μισαηλίδου μου, σας ευχαριστώ που ήσασταν κοντά μου. Να είστε καλά και πιστέψτε με, σε 3 μηνάκια από τώρα θα τα πούμε λίγαν συντόμως και από κοντά μαζί με το μωράκι μου. Εγώ σας αλλάζω τώρα θέμα και θέλω να σας πάω στα social media της εκπομπή μας. Μαγκαζίνο Γκρις στα λατινικά. Για πατήστε το.